Χαίρετε εν Χριστώ αδελφοί. Το θέμα μας σήμερα στον νέο κύκλο ομιλιών μας είναι ο λόγος περί νήψεως. Θα εξηγήσουμε τι είναι η νήψη, πώς γίνεται, τη σημασία της και το ρόλο της που είναι ένα ισχυρότατο πνευματικό όπλο στον νοητό πόλεμο που έχει να αντιμετωπίσει στην πνευματική του ζωή κάθε χριστιανός. Έτσι θα αναλύσουμε τα πιο πάνω με βάση τα λόγια των Αγίων Πατέρων της Εκκλησίας μας. Αρχικά να πούμε ότι ο νους του ανθρώπου πλάστηκε από τα χέρια του Θεού. Γι' αυτόν ο λογισμός είναι ξένο στοιχείο για τον άνθρωπο, καθώς και η φαντασία. Και όπως όλος ο προπτωτικός άνθρωπος πλάστηκε καθαρός, έτσι και ο νους του πλάστηκε καθαρός και άκακος για να κοινωνεί με τον Θεό. Ξέρουμε πολύ καλά ότι ο Θεός μας έπλασε για να είμαστε ενωμένοι μόνο μαζί Του. Όμως η φύση του ανθρώπου νόσησε μετά την πτώση των πρωτοπλάστων. Αυτή η νόσος είναι κυρίως η αιχμαλωσία και η πτώση του νοός που δέχεται την επίρρεια των λογισμών. Όταν οι Άγιοι Πατέρες μιλούν για τους λογισμούς, δεν εννοούν απλώς τις σκέψεις, αλλά τις εικόνες και τις παραστάσεις κάτω από τις οποίες υπάρχουν και οι κατάλληλες κάθε φορά σκέψεις. Οι εικόνες μαζί με τις σκέψεις λέγονται λογισμοί. Υπάρχουν αγαθοί και πονηροί λογισμοί. Σύμφωνα με τον Άγιο Νικόδημο τον Αγιορείτη, η αιτία των κακών λογισμών είναι είτε εξωτερικά τα αίτια είτε εσωτερικά. Τα εξωτερικά αίτια των λογισμών είναι τα αισθητά αντικείμενα των 5 αισθήσεων, τα ορατά, τα ακουστά, τα οσφραντά, τα γευστικά, τα απτά. Οι εσωτερικές αιτίες των κακών λογισμών είναι 3. Πρώτη αιτία είναι η φαντασία. Δεύτερη τα πάθη και τρίτη οι δαίμονες που σαν πνεύματα όντες λεπτά και στην επιβολή της καρδίας ευρισκόμενοι λαλούσιν μεν εκείθεν δια του ενδιάθετου λόγου και υποψιθυρίζουν έσωθεν όλους τους βλάσφημους, αισχρούς, πονηρούς, κακούς λογισμούς. Με βάση τους Αγίους μας Πατέρες και ακόμα και τους καλούς λογισμούς μπορεί ο διάβολος να μας τους βάλει. Και με βάση πάλι τους Αγίους Πατέρες όλοι οι λογισμοί σχεδόν είναι του διαβόλου. Κατά τους Αγίους Πατέρες βασική αιτία των λογισμών είναι ο πόλεμος του δαίμονα. Αυτός είναι ο εχθρός του ανθρώπου. Οι πιο πολλοί λογισμοί είναι δαιμονικοί, που σκοπόν έχουν να οδηγήσουν τον άνθρωπο ή στην καταδιάνοια ή στην κατενέργεια αμαρτία, δηλαδή να αμαρτάνω με τον νόμο μέσα μου ή με το σώμα μου. Οι λογισμοί για τον Άγιο Γρηγόριο τον Συναήτη είναι λόγοι των δαιμόνων και πρόδρομοι των παθών. Προηγείται ο λογισμός και ακολουθεί η διάπραξη της αμαρτίας. Όπως μας αναφέρει και στη Φιλοκαλία ο Άγιος Μακάριος ο Αιγύπτιος, από τον καιρό του προπατορικού αμαρτήματος μπήκε στον άνθρωπο η κακία, ο σατανάς. Απέκτησε δυνατότητα να μιλά κατά κάποιον τρόπο καθημερινά στη ψυχή, σαν άνθρωπος με άνθρωπο και να της υποβάλει τα άτομα. 1002 τρόπους μηχανεύεται ο εχθρός για να μας αποσπάσει από την ελπίδα και την αγάπη του Χριστού. Δηλαδή, ή φέρνει εσωτερικά θλίψεις στην ψυχή μέσω των πονηρών πνευμάτων, ή τις προξενεί λογισμούς μυαρούς και ανεπίτρεπτους, ανασκαλεύοντας τη μνήμη των παλιών αμαρτημάτων μας για να την οδηγήσει σε χάμνωση και σε λογισμούς απελπισίας, είτε δεν είναι δυνατό να βρει σωτηρία, ότι δεν έχουμε πλέον σωτηρία. Θέλει ακόμη να κάνει την ψυχή να πιστέψει ότι οι λογισμοί αυτοί γεννιούνται από την ίδια την ψυχή και δεν τους υποβάλλει κρυφά και με κακία έναν εχθρικό πνεύμα, ότι τάχα οι λογισμοί που έχουμε είναι δικοί μας, ενώ έχουμε μεγάλο λάθος. Οι λογισμοί, όπως είπα και προηγουμένως, σχεδόν είναι όλοι του σατανά. Ή λοιπόν κάνει αυτά, ή φέρνει πόνους σωματικούς, ή σχεδιάζει θλίψεις και ονειδισμούς από τους ανθρώπους. Όταν ο διάβολος είναι μέσα και πόνους κάνει στο σώμα και θλίψεις και ταχυκαρδίες και ταχυπαλμίες και κρίσεις πανικού και άγχος και πόνος στο στήθος και βάρος στο στήθος και ακόμα και στην κοιλιά.
Γι' αυτόν εκείνος που θέλει να καθαρίσει τον εσωτερικό του κόσμο, να απαλλαγεί από την αμαρτία, να ελευθερωθεί από την αιχμαλωσία του νου, πρέπει να προσέξει το λογιστικό του από την επίδραση των δαιμονικών λογισμών. Από τα πιο πάνω πρέπει να καταλάβουμε ότι όλοι μετά την πτώση των πρωτοπλάστων ο κάθε άνθρωπος έχει να κάνει με έναν εσωτερικό νοητό πόλεμο. Γι' αυτόν οι Άγιοι Πατέρες λένε ότι είναι η υποχρέωση μας να κάνουμε αυτόν τον πόλεμο μέσα στην καρδιά. Έναν νοητό πόλεμο της ψυχής που ενεργείται στα κρυφά με λογισμούς από τα πνεύματα της πονηρίας. Επειδή η ψυχή είναι αόρατη, οι επίβολες εκείνες δυνάμεις, οι δαιμονικές, τις επιτίθενται με αόρατον πόλεμο, όπως ταιριάζει στην ουσία της ψυχής. Για ποιον λόγο όμως και για ποιο σκοπό γίνεται αυτός ο αγώνας και οι πάλι εναντίον μας? Για να μην γίνει από εμάς το θέλημα του Θεού, για το οποίο προσευχόμαστε λέγοντας γεννηθεί το θέλημά σου, είναι στο κατά Ματθαίον 6:10, και θέλημα του Θεού είναι οι εντολές του Θεού και ακόμα ο κάθε άνθρωπος να σώσει την ψυχή του. Όπως αναφέρεται στη Φιλοκαλία, νους με νουν συμπλέκεται αόρατα και πολεμά, δηλαδή ο δαιμονικός νους με τον δικό μας. Ο πονηρός, επειδή είναι ασώματος νους, δεν μπορεί διαφορετικά να πλανήσει τις ψυχές παρά με τη φαντασία και τους λογισμούς. Όποιος είναι μπλεγμένος στα πράγματα αυτού του κόσμου και τα ποικίλα δεσμά του, ζώντας έτσι με αδιαφορία και δεν προσεύχεται καρδιακά, δεν μελετά τα συγγράμματα των Αγίων Πατέρων και ζει με τα δικά του πιστεύω, δεν μπορεί να καταλάβει ότι υπάρχει αυτή η εσωτερική πάλι μέσα του. Γι' αυτό μόλις ξεκινήσουμε το Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόμεν, ο νους μας δεν μπορεί να προσευχηθεί, γυρίζει. Ζώντας στην άγνοια, είναι αδύνατο να γνωρίσει κανένας πότε σφάλει είτε δια των λόγων του είτε δια των λογισμών του, αλλά πολλές φορές αμαρτάνει και μάλιστα με αμαρτήματα βαριά και δεν αισθάνεται, μα ούτε λυπείται για αυτά, ούτε μετανοεί. Με κατά συνέπεια να μην κάνει ούτε και σωστή εξομολόγηση στο πνευματικό του. Γι' αυτόν παρατηρούμε το φαινόμενο σήμερα να εξομολογούμαστε, να κοινωνούμε και να μην αισθανόμαστε ανάπαυση, να μην θεραπευόμαστε από τα πάθη μας, να μην αισθανόμαστε τους καρπούς του Αγίου Πνεύματος, διότι δεν έχουμε την καθαρή προσευχή, την καθαρή καρδιά και αυτόν οι αμαρτίες μας δεν ξέρουμε ούτε πως γίνονται, ούτε το διάβολο ότι είναι μέσα μας. Ο Απόστολος Παύλος, έχοντας μεγάλη πείρα του αοράτου πολέμου και νοητού εσωτερικού τούτου πολέμου, έγραφε προς τους Εφεσίους: δεν έχουμε να παλέψουμε με όντα από αίμα και σάρκα, αλλά με τις δαιμονικές αρχές και εξουσίες, με τους σκοτεινούς κοσμοκράτορες αυτού του αιώνα, με τα πονηρά πνεύματα που βρίσκονται ανάμεσα στη γη και στον ουρανό. Εφεσίους 6:12. Αυτός ο νοητός πόλεμος γίνεται με τους 8 βασικούς λογισμούς και έχει στάδια τα οποία αναλύονται στη Φιλοκαλία. Στον δεύτερον τόμο ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός μας αναφέρει ότι τώρα πρέπει να κάνουμε λόγο για τη διάγνωση των εμπαθών λογισμών από τους οποίους γίνεται η κάθε αμαρτία. 8 είναι οι βασικοί λογισμοί της κακίας, της γαστριμαργίας, της πορνείας, της φιλαργυρίας, της οργής, της λύπης, της ακηδείας, της καινοδοξίας και της υπερηφάνειας. Αυτά είναι και τα 8 δαιμόνια τα οποία υπάρχουν μέσα σε κάθε άνθρωπο μετά τη βάφτισή του. Έτσι λέει η Καινή Διαθήκη. Το να μας παρενοχλούν ή να μην μας παρενοχλούν οι 8 αυτοί οι λογισμοί, αυτόν δεν είναι στην εξουσία μας. Το να επιμένουμε όμως σε αυτούς ή να μην επιμένουμε, να κινούμε τα πάθη ή να μην τα κινούμε, αυτόν είναι στην εξουσία μας. Στους λογισμούς αυτούς διακρίνουμε τα εξής: την προσβολή, τον συνδυασμό, την πάλη, το πάθος, την συγκατάθεση που πλησιάζει και μοιάζει με την πράξη, ενέργεια και αιχμαλωσία. Προσβολή είναι μια απλή υπόμνηση του διαβόλου. Κάνε τούτον ή εκείνο,
πήγαινε κλέψε ή κάνε πορνεία. Όπως συνέβη και στον Κύριο μας και Θεό μας, του είπε ο διάβολος, πες να γίνουν οι πέτρες αυτές ψωμιά. Ματθαίου 4:3. Αυτόν, όπως είπαμε, δεν είναι στην εξουσία μας. Συνδυασμός είναι η παραδοχή του λογισμού που μας υποβάλλει ο εχθρός και με έναν τρόπο η μελέτη του πονηρού λογισμού και η ειδονική συνομιλία με την προαίρεση μας. Πάθος είναι η έξι που δημιουργείται από το συνδυασμό του λογισμού που υποβάλλει ο εχθρός, ο διάβολος, και η κατά κάποιον τρόπο συνεχής σχετική μελέτη και φαντασία. Πάλι, να παλέψουμε, είναι η αντίσταση στον λογισμό που γίνεται ή προς κατάργηση του πάθους και αυτός περιέχει δηλαδή του εμπαθούς λογισμού ή προς συγκατάθεση καθώς λέει ο Απόστολος, η σάρκα επιθυμεί κατά του πνεύματος και το πνεύμα κατά της σάρκας και αυτά είναι αντίθετα μεταξύ τους. Γαλάτας 5:17. Εχμαλωσία είναι η βίαιη και αθέλητη απαγωγή της καρδιάς που τυραννιέται από προηγούμενον εθισμό στην αμαρτία και μακρά συνήθεια. Συγκατάθεση είναι η συγκατάνευση στο πάθος που περιέχει ο λογισμός. Ενέργεια είναι η ίδια η πράξη του εμπαθούς λογισμού στον οποίο συγκατατεθήκαμε. Επομένως, όπως μας αναφέρει ο Άγιος Μακάριος ο Αιγύπτιος, θα πρέπει να φυλάγουμε την ψυχή και να μην την αφήνουμε να συνομιλεί με βέβηλους και πονηρούς λογισμούς. Όπως το σώμα μολύνεται όταν έρθει σε συνάφεια με άλλο σώμα και διαπράξει την αμαρτία, έτσι και η ψυχή διαφθείρεται όταν δέχεται πονηρούς και ακάθαρτους λογισμούς και συμφωνεί και συγκατατέθεται με αυτούς. Και όχι μονάχα τους λογισμούς της πονηρίας και της πορνείας, αλλά και κάθε κακίας, λόγου χάρη απιστίας, δολιότητας, καινοδοξίας, οργής, φιλονικίας. Αυτό θα πει να καθαρίσουμε τον εαυτό μας από κάθε μολυσμό σαρκικών ή πνευματικών. Β' Κορινθίους 7:1. Ας αναφέρουμε έναν απλό παράδειγμα του νοητού πολέμου από το βιβλίο Άγιος Σιλιανός, ο Αθωνίτης του Αγίου Σοφρονίου. Εάν ο λογισμός λέγει κλέψω, πήγαινε να κλέψεις, και εσύ υπακούσεις, δι' αυτού τούτου δίδεις εις το δαιμόνιον εξουσίαν κατά σου. Εάν ο λογισμός λέει σε φάγε πολύ ως κόρου και εσύ φάγεις πολύ, τότε πάλι το δαιμόνιον έλαβε εξουσίαν επί σου. Και ούτως εάν ο λογισμός εγκάσει του πάθους σε νικά, θα αποβείς κατοικητήριο δαιμόνων. Εάν όμως αναλάβεις την πρέπουσα μετάνοια, τότε εκείνοι θα καταληφθούν υπό τρόμου και θα αναγκαστούν να αποχωρήσουν. Πάνω σε αυτόν ο Αββάς Ισαΐας μας αναφέρει ότι όταν το μυαλό του ανθρώπου πυρπολείται από λογισμούς, το γεγονός αυτόν αποκαλύπτει ότι ο εσωτερικός του κόσμος έχει ήδη κατακτηθεί από τον πονηρό, από την κακία, από το πάθος, έσωθεν πλέον κυβερνά ο εχθρός και κάνει ό,τι θέλει. Οι συνέπειες των κακών λογισμών είναι τραγικές. Όταν ο άνθρωπος αφήνει ανενόχλητον τον λογισμό να εργάζεται μέσα του και δεν τον πολεμεί, τότε χάνει την επικοινωνία του με τον Θεό και μολύνεται ο νους του. Έτσι ο άνθρωπος που εχμαλωτίζεται από τους λογισμούς τυφλώνεται, ο διάβολος αποκτά κυριαρχία πάνω του, ρίχνοντάς τον στην αμαρτία και οδηγώντας τον στο άγχος, στην κατάθλιψη και σε κάθε λογής ψυχασθένεια. Κατά τον Άγιο Σημεών, ο άνθρωπος που θα ενθυμηθεί οτιδήποτε αντίθετον από το θέλημα του Θεού, αποδεχθεί το ρυπαρόν λογισμό και δεν τον διώξει μετανοημένος, θα του μετρηθεί ως αμαρτία. Έτσι λοιπόν, κάθε στιγμή ο άνθρωπος είτε τρώει, είτε κοιμάται, είτε εκτελεί οποιαδήποτε εργασία, βρίσκεται σε μάχη. Πράγμα το οποίο οι πλήστοι σημερινοί άνθρωποι το αγνοούν. Εμείς νομίζουμε ότι παλεύουμε με τον εγωισμό μας, με τον εαυτό μας, με τον λογισμό μας, με τις θλίψεις μας, ενώ στην πραγματικότητα με τον διάβολο παλεύουμε.
Ο άνθρωπος πλάστηκε να είναι ήσυχος, ειρηνικός, χωρίς λογισμούς και ενωμένος ο νους του με τον Θεό. Όταν έχουμε πολύ πύρη από το διάβολο, ούρου κούρου και το έναν και το άλλον, τότε κάτι δεν πάει καλά μέσα μας. Σε αυτόν τον νοητόν πόλεμο δεν μπορεί κανείς να προφυλαχτεί με κούφιες σύμβουλες και λόγια, ούτε να κρυφτεί για μια ώρα και να πάρει μια μικρή ανάσα ή να διαφύγει και να σωθεί. Επίσης δεν μπορεί να πολεμήσει κάποιος για χάρη κάποιου άλλου, αλλά όλοι είναι υποχρεωμένοι να πολεμήσουν και ή να νικήσουν και να ζήσουν ή να πληγωθούν και αναμφίβολα να πεθάνουν πνευματικά. Επομένως ο άνθρωπος στον πόλεμο του διαβόλου πρέπει να αντιτάξει την νύψη και την ευχή. Προς άμεση απόκρουση της προσβολής. Ο ίδιος ο Χριστός στην Καινή Διαθήκη λέει το εξής: «Γρηγορείτε και προσεύχεστε για να μην εισέλθετε εις πειρασμό». Μάρκου 16:38. Παρόμοια ο Απόστολος Παύλος και ο Πέτρος προτρέπουν αντίστοιχα: «Μη καθεύδομεν ως και οι λοιποί, αλλά γρηγορώμεν και νύφομεν». Α Θεσσαλονικής 5:6. «Και νύψατε γρηγορήσατε ο αντίδικος ημών διάβολος, ως λέον οριόμενος περιπατεί ζητών τι να καταπεί». Α Πέτρου 5:8. «Όπως και το πάντων δε το τέλος ήγγικεν, σοφρονήσατε ούν και νύψατε εις τας προσευχάς». Α Πέτρου 4:7, επισημαίνοντας την αναγκαιότητα της νύψης. Όπως αναφέραμε και ξανά, για να τονίσουμε τη μέγιστη σημασία της νύψης στη φιλοκαλία, ο Άγιος Ισαΐας ο αναχωρητής μας λέει ότι παντού η Αγία Γραφή μιλά για φύλαξη της καρδιάς, για καθαρισμό καρδιάς, καθαρισμό συνειδήσεως. Αν διαβάσουμε προσεκτικά την Καινή Διαθήκη, είναι εκεί συνέχεια γραμμένη η νύψη και ο καθαρισμός της καρδιάς. Τι σημαίνει όμως η λέξη νύψη? Στο βιβλίο «Λόγος περί νύψεως» του Αρχιμανδρίτη Εμιλιανού Σιμωνοπετρίτου διαβάζουμε ότι η λέξη νύψης παράγεται από το ρήμα νύφο, που σημαίνει παρατηρώ προσεκτικά, αγρυπνώ. Η ψυχή μου δεν καθεύδει, αλλά ζωηρός παρακολουθεί. Έχουμε και την νύψη του προσώπου για να είναι ανοιχτά τα μάτια μας, αλλά η νύψη τούτη είναι ανοιχτά τα μάτια της ψυχής, δηλαδή ο νους μας. Την νύψη μπορούμε να τη συναντήσουμε με διάφορες ονομασίες όπως εγρήγορση, φυλακή των λογισμών, φυλακή της καρδιάς, φυλακή του νοός και νοερά ησυχία. Νύψη για τους Αγίους Πατέρες είναι η εγρήγορση και η ετοιμότητα του ανθρώπου ώστε να κρατά τον νου του καθαρό από διάφορους λογισμούς και εικόνες που νεκρώνουν την εσωτερική του ελευθερία και καθαρότητα και τον απομακρύνουν από την κοινωνία του με τον Θεό. Με την νύψη ο άνθρωπος εποπτεύει τον νου του και ρυθμίζει το λογιστικό του με το να συνάγει τον νου του από τον εξωτερικό διασκορπισμό μέσω των αισθήσεων μέσα στην καρδιά του που είναι το ταμείο των λογισμών. Οι Άγιοι Πατέρες λένε ότι ο νους γυρίζει, η ενέργεια του νου γυρίζει, αλλά μέσα στην καρδιά είναι η ουσία του νου. Γι' αυτόν ο νους, η ενέργεια του νου πρέπει να επιστρέψει πίσω στην ουσία του, δηλαδή στην καρδιά του. Με την απομάκρυση του νου από κάθε εμπαθή λογισμό, ο άνθρωπος γίνεται δεκτικός των θείων χαρισμάτων, ειρηνεύουν οι λογισμοί, τελειοποιείται και εδραιώνεται η ταπείνωση, που είναι η συνεχτική και γεννητική αρχή όλων των αρετών. Η νύψη και η ησυχία είναι τα καλύτερα μέσα απόκτησης ψυχικής υγείας. Με την νύψη ο νους επαγρυπνεί στην πύλη της καρδιάς και δεν επιτρέπει να εισέλθουν μέσα της οι εμπαθείς και πονηροί λογισμοί και δημιουργηθούν οι προϋποθέσεις για την αμαρτία. Η νοερά ή καρδιακή προσευχή και η ησυχία αποθέτει όλα τα νοήματα του ανθρώπου και η ψυχή ζει μαζί με τον Θεό.
Ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης, εξηγώντας τι είναι νύψη, αναφέρει ότι ο κάθε πιστός πρέπει να φυλάττει την καρδιά από κακούς λογισμούς, συγχρόνως δε τις αισθήσεις από τις βλαβερές προκλήσεις. Η καρδιά είναι ο θάλαμος του νου και της ψυχής. Γι' αυτό χρειάζεται να προσέχει ο άνθρωπος και να φυλάει τις αισθήσεις του και την καρδιά του από πονηρούς λογισμούς και πάθη, γιατί όταν αυτά αμελούνται παρασύρουν τους ανθρώπους σε κακές πράξεις και στην απώλεια της ψυχής. Όταν ο νους με την νύψη και την ευχή ξυπνά από τη λύθη, την άγνοια και τη ραθυμία, θέτει των θεμέλιων λίθων της κάθαρσης και κατά συνέπεια της ψυχικής υγείας. Η νύψη είναι η μόνη οδός που καθαίρει τους λογισμούς και κάθε εμπόδιο κατά της γνώσης του Θεού. Στη Φιλοκαλία στον πρώτον τόμον ο Άγιος Ησύχιος ο Πρεσβύτερος αναφέρει ότι όπως είναι αδύνατο να ζήσει κανείς στη ζωή αυτή χωρίς να τρώει και να πίνει, έτσι είναι αδύνατο χωρίς φύλαξη του νου και καθαρότητα της καρδιάς, δηλαδή χωρίς εκείνον που λέγεται νύψη, να φτάσει η ψυχή σε κάτι πνευματικό και αρεστό στο Θεό ή να ελευθερωθεί από την καταδιάνοια αμαρτία. Ακόμη και αν βιάζει κανείς τον εαυτόν του να μην αμαρτάνει από τον φόβο των κολάσεων. Η φυλακή του νου έχει ονομαστεί και φωτοτόκος ή και πυρφόρος και παρέχει και υπερέχει από πολλές αρετές. Η φυλακή του νου είναι εκείνη που με τη δύναμη του Χριστού μπορεί τους ανθρώπους απαμορτωλούς, αχρήους, βεβήλους, ασυνέτους και αδίκους να τους κάνει δικαίους, εύχριστους, καθαρούς, αγίους, συνετούς. Ακόμη και πολλά χρόνια να έχεις ζήσει μέσα στο βούρκο της αμαρτίας, στο έγκλημα, να έχεις αχρηστευτεί η ύπαρξή σου, να μην έχει μείνει τίποτα ζωντανό μέσα σου και τότε ακόμη είναι δυνατόν να αναγεννηθείς ολόκληρος. Βάσει με τα λόγια των Αγίων μας είναι μονόδρομος η εφαρμογή της νύψης σε συνδυασμό πάντοτε με την καρδιακή προσευχή, διότι είναι ο μόνος τρόπος για την κάθαρση του έσου ανθρώπου. Η νύψη κρατά τον νου καθαρόν για να ακολουθήσει η προσευχή και ακολούθως νύψη, προσοχή και προσευχή είναι να αλληλοσυμπληρωθούν και να φέρουν την χάρη του Θεού στην καρδιά του ανθρώπου. Όσιος Πέτρος ο Δαμασκηνός αναφέρει στη Φιλοκαλία ότι χωρίς προσοχή και εγρήγορση του νου είναι αδύνατο να σωθούμε και να λυτρωθούμε από τον διάβολο, ο οποίος περπατά σαν λιοντάρι και βρυχέται και ζητεί ποιον να καταπιεί. Α Πέτρου 5:8. Γι' αυτό και ο Κύριος έλεγε συχνά στους μαθητές του «Αγρυπνείτε λοιπόν, διότι δεν ξέρετε ποιαν ώρα θα έρθει ο Κύριος σας». Ματθαίου 24:42. Και αγρυπνείτε και προσεύχεστε για να μην υποκύψετε σε πειρασμό. Ματθαίου 26:41. Η εξωτερική προσευχή, η νηστεία, η εγκράτεια, η χαμενοκητεία, η διακονία, η αγρυπνία, οι γονικλησίες και όλες οι άλλες σωματικές ασκήσεις είναι καλές γιατί προετοιμάζουν το έδαφος για να αναπτυχθεί ο αγώνας, ο εσωτερικός με την νύψη και την ευχή, αλλά από μόνες τους δεν είναι αρκετές. Άλλον οι εξωτερικές αρετές και άλλον οι εσωτερικές αρετές. Άλλον η εξωτερική προσευχή και άλλον η εσωτερική προσευχή. Στο βιβλίο «Λόγος περί νύψεως» ο Αρχιμανδρίτης Εμιλιανός Σιμωνοπετρίτης αναφέρει ότι η σωματική άσκηση μας παιδαγωγεί και μας βοηθά να μην ενεργοποιούνται τα πάθη μας. Αυτά όμως παραμένουν μέσα μας σαν φίδια. Απλώς δεν τα αφήνουμε να μας δαγκώσουν. Αλλά κάποια μέρα που θα κοιμόμαστε κουρασμένοι από τον πολλή αγώνα, τα φίδια θα γεννήσουν και δεν θα χωρούν μέσα μας.
οπότε θα βγουν και θα δαγκώσουν τους άλλους. Αυτόν παθαίνουμε όταν επιδιδόμαστε μόνο στην σωματική άσκηση. Και αφού η σωματική άσκηση δεν μπορεί να εξαλείψει στο βάθος την αμαρτία, όπως ο φθόνος, η οργή και τα υπόλοιπα, χωρίς νύψη δεν φτάνουμε στην καθαρότητα. Είναι αδύνατον χωρίς νύψη να έχεις πνευματικές επιτυχίες και να αρέσεις στον Θεό. Όσο και να κουράζεσαι, όσο και αν κάνεις άσκηση, θα δουλεύεις στο μαγκανοπήγαδο της κοσμικής ζωής που δεν βγάζει καθόλου νερό. Κατά δε των Άγιων σημειών των νέων θεολόγων, εκείνος ώστις περιορίζεται εις την εξωτερική μόνον άσκηση της προσευχής, δεν δύναται να κατακτήσει την εσωτερική ειρήνη και να προοδεύσει στην αρετή, καθότι ούτως ομοιάζει προς τον αγωνιζόμενο κατά των εχθρών αυτού εν μέσω νυχτός, ακούει μεν τας φωνάς των εχθρών, δέχεται τα τραύματα εξ αυτών, αλλά δεν βλέπει καθαρά ποιοι είναι αυτοί, πόθεν έρχονται, πώς και γιατί μάχονται εναντίον του. Η εικόνα έτσι της εξωτερικής σωματικής ασκήσεως είναι η Παλαιά Διαθήκη. Γι' αυτό, αν ο αγωνιστής παραμείνει στις εξωτερικές ασκήσεις και δεν προχωρήσει και εσωτερικά, τότε ζει στην περίοδο της Παλαιάς Διαθήκης. Ο Άγιος Ησύχιος μας λέει ότι η Καινή Διαθήκη είναι τύπος της καθαρότητας της καρδιάς και της τηρήσεως της φυλακής του νου. Οι Άγιοι Πατέρες μας λένε ότι η προσοχή είναι η νύψη, η δε ευχή του Ιησού είναι το περιεχόμενο της νύψεως, διότι ο νους δεν μπορεί να μένει άδειος. Για να μην γεμίζει όμως με τίποτα άλλον παρά μόνο με την ευχή του Ιησού χρειάζεται η προσοχή. Νύψη και ευχή είναι αλληλένδετα. Στην Φιλογαλία, στον πρώτον τόμο, ο Άγιος Ησύχιος, ο πρεσβύτερος, μας διδάσκει ότι όταν αρχίσουμε να ζούμε με προσοχή του νου, ας προσαρμόζουμε στην νύψη την ταπείνωση και συνάπτουμε στην αντίρρηση την ευχή, τότε θα παδίσουμε καλά τον δρόμο της μετάνοιας, σαν να στολίζουμε, να σκουπίζουμε, να καθαρίζουμε το σπίτι της καρδιάς από την πονηρία, κάτω από το φως του προσκυνητού και Αγίου Ονόματος του Ιησού Χριστού. Οι δαίμονες, μας λέει ο Αρχιμανδρίτης Εμιλιανός, ο Σιμωνοπετρίτης, είναι ταχύτατοι και εμπειροπόλεμοι, έχουν δε αποκτήσει την τέχνη του πνευματικού πολέμου όχι από διαβάσματα και θεωρίες, αλλά από την εμπειρία τους. Ο δαίμονας από τότε που επλάνησε τον Αδάμ μέχρι σήμερα έχει αποκτήσει πολλές εμπειρίες και συνεπώς και συνεχώς κερδίζει. Εμείς κινούμεθα με ανασφάλεια, ενώ αυτός τα κάνει όλα επιδέξια. Μπορείς εσύ να τα βάλεις μαζί του? Ασφαλώς όχι. Μείνε στην ύψη σου και άφησε τον Θεό να κάνει τη δουλειά του. Γι' αυτό λέμε ότι εμείς θα βάλουμε την ποσότητα και ο Θεός θα βάλει την ποιότητα. Αλλά λέει μην φοβάσαι, μας λέει ο Άγιος Ησύχιος. Μη φοβάσαι τους λογισμούς, αρκεί να τους συνειδητοποιήσεις, να τους εξομολογήσεις και τότε το πρόβλημα θα το λύσει ο Χριστός. Ο Χριστός θα πολεμήσει για μας. Αρκεί να ενώσουμε την νύψη και το όνομα του Ιησού με την αναπνοή μας και τότε ο γλυκύτατος μας Ιησούς δεν θα επιτρέπει καν στον πονηρό να μας πολεμήσει με οποιανδήποτε λογισμό. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι όταν κάποιος εξασκείται στην τήρηση του νου θα έχει συνοδοιπόρον και προστάτη τον Κύριον ημών Ιησού Χριστόν. Μόνον λοιπόν οι νύφοντες μιλούν κάθε ημέρα αγαπητικά και ερωτικά με τον Χριστό. Κλείνοντας να πούμε ότι πολλές φορές ακούμε και διάφορους λαϊκούς ή κερασοφόρους να διατυπώνουν την άποψη ότι στις μέρες μας είναι αδύνατο να εφαρμοστούν τα παραγγέλματα αυτά της Καινής Διαθήκης λόγω του σημερινού τρόπου ζωής.
και άλλα παρόμοια και εν τέλει να απορρίπτουν την νύψη και την νοεράν καρδιακή προσευχή. Αμφισβητούν έτσι στην ουσία τα γραφόμενα της Καινής Διαθήκης και γίνονται εχθροί του Θεού. Το είπα πολλές φορές ότι όταν αμφιβάλλουμε για το Άγιο Πνεύμα τότε γινόμαστε και εμείς δαίμονες. Και εδώ μας λέει ο Άγιος Σημειών ο Νέος Θεολόγος, δίνει λέει αυστηρή απάντηση σε αυτούς στο βιβλίο του άπαντα των Αγίων Πατέρων του Αγίου Σημειών του Νέου Θεολόγου, κατηχήσεις από 21 έως και 34. Τι μας λέει εδώ ο Άγιος? Ομιλώ δε δι' εκείνους και χαρακτηρίζω ως αιρετικούς εκείνους οι οποίοι υποστηρίζουν ότι δεν υπάρχει κανείς που να ζει ή στην εποχή μας και να βρίσκεται ανάμεσά μας και να δύναται να τηρήσει επακριβώς τα παραγγέλματα του Ευαγγελίου και να δύναται να ομοιάσει με τους Αγίους Πατέρες. Πρώτον μεν απ' όλα απαιτείται πίστης και πράξης, διότι από τα έργα αποδεικνύεται η ύπαρξη της πίστεως. Βλέπετε και εδώ ο Άγιος Σημειών τι μας λέει? Εκείνος που αμφισβητεί την Καινή Διαθήκη και τα παραγγέλματα της Καινής Διαθήκης είναι αιρετικός. Εκείνοι λοιπόν οι οποίοι λέγουν ότι είναι αδύνατον τούτο δεν έχουν απλώς μία αίρεση, αλλά όλα στα αιρέσεις. Είτε είναι παναιρετικοί, όχι αιρετικοί. Και αν είναι δυνατόν να λεχθεί, διότι αυτή βρίσκεται επάνω και καλύπτει όλας εκείνας ως και προς την ασέβεια και την υπερβολή της βλασφημίας του Αγίου Πνεύματος. Είναι πλήρως δαιμονική η κατάσταση τούτη, το να αρνείσαι να υλοποιήσεις ή να κάνεις πράξη ό,τι λέει το Ευαγγέλιο. Έτσι στην επόμενη μας ομιλία θα αναλύσουμε περισσότερο το θέμα της περινύψεως και θα πούμε πως γίνεται και ποιες είναι οι προϋποθέσεις για να γίνει σωστά. Πρέπει να καθαρίσουμε μέσα την καρδιά το ποτήρι και την πιατέλα, λέει ο Χριστός μας. Αν δεν καθαρίσει η καρδιά, τότε είμαστε ακάθαρτοι. Και οι εσωτερικές αμαρτίες είναι χειρότερες από τις εξωτερικές. Μπορεί να μην σκοτώνεις, αλλά να φθονείς τον συνάνθρωπο σου ή να τον μισείς. Γι' αυτό χρειάζεται η κάθαρση της καρδιάς. Ο Θεός μαζί σας, αδελφοί μου, ο Θεός μαζί σας.